Και τώρα βρισκόμαστε στην Πλατεία Ελευθερίας, ένα από τα σημαντικότερα σημεία αναφοράς της πόλης. Ναι, παιδιά, παλαιότερα ονομαζόταν Πλατεία Μεταξά, αλλά μετονομάστηκε σε Πλατεία Ελευθερίας. Και να πούμε ότι έχει αναστηλωθεί, έχει σχεδιαστεί μάλλον σε αυτό το νέο σχέδιο από την Ζάχα Χαντίντ, μια Ιρακινή Βρετανίδα αρχιτέκτονα, η οποία είχε ως σχέδιο να ενώσει τη νέα πόλη με την παλαιά πόλη που βρίσκεται πίσω από τα τείχη. Και γι' αυτό στο αριστερό μας χέρι βλέπουμε τα τείχη, βλέπουμε την παλαιά πόλη που βρίσκεται πάνω από τα τείχη και βλέπουμε μπροστά μας ουσιαστικά μια γέφυρα που κυριολεκτικά συνδέει τα δύο τμήματα και ήθελε και μεταφορικά ουσιαστικά να συνδέσει το παλαιό με το νέο κομμάτι της πόλης. Βέβαια πήρε πάρα πολύ καιρό. Ξεκίνησε η ανακαίνιση της πλατείας από το 2005 και ολοκληρώθηκε το 2021. Δηλαδή φανταστείτε ότι για 16 χρόνια, παιδιά, η πλατεία ήταν κλειστή και αναστηλωνόταν. Η νέα Πλατεία Ελευθερίας είναι πλέον ένα μοντέρνο αστικό σημείο, το οποίο περιλαμβάνει ανοιχτούς χώρους πρασίνου και γλυπτά. Κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον στη συγκεκριμένη πλατεία είναι ότι η αρχιτέκτονα Ζάχα Χαντίτ έφτιαξε το φεγγίτι εδώ ψηλά που φαίνεται μπροστά στα μάτια μας, έτσι ώστε να φωτίζει όλα αυτά τα τμήματα του συγκεκριμένου σχήματος. Τα φωτάκια δηλαδή στο δάπεδο. Τα φωτάκια μία φορά το χρόνο κατά τη χειμερινή περίοδο. Αυτό συμβαίνει, περνάει το φως του ηλίου με ένα συγκεκριμένο τρόπο ώστε να φωτίζονται όλα αυτά τα φωτάκια. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό οπτικό εφέ. Είναι εντυπωσιακό όμως. Το οποίο δεν είναι πολύ πιθανό να πετύχετε εκτός αν βρεθείτε στο σωστό μέρος στη σωστή στιγμή, που είναι μόνο μία στιγμή ουσιαστικά το χρόνο. Αλλά όπως και να έχει, είναι λίγο αμφιλεγόμενη η ομορφιά αυτού του φαινομένου, λαμβάνοντας υπόψη ότι δεν μπορεί κάποιος να το απολαύσει παρά μόνο μία φορά το χρόνο. Εντάξει, τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου φωτίζονται πολλά από τα υπόλοιπα φωτάκια. Τώρα, άμα είναι πολύ εντυπωσιακό να φωτιστούν όλα ταυτόχρονα, αυτό εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο. Και τώρα βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της Λευκωσίας, της πρωτεύουσας της Κύπρου. Και τι έχουμε πίσω μας? Είναι η οδός Λίδρας, παιδιά. Πίσω μας λοιπόν έχουμε μία οδό που είναι πεζοδρομημένη. Έχουμε δηλαδή καταστήματα δεξιά και αριστερά και μπορούμε να περπατήσουμε χωρίς να ενοχληθούμε από οχήματα. Βέβαια, βλέπω και ένα ποδηλάτι ο οποίος κάνει την βόλτα του. Κανένα πρόβλημα, θα συνυπάρξουμε μια χαρά. Θα περπατήσουμε λοιπόν κατά μήκος αυτής της οδού και θα ρίξουμε μια ματιά στα καταστήματα και πιστεύω ότι θα καταλήξουμε κάπου να πάμε. Να πούμε, παιδιά, πριν φύγουμε ότι από εδώ έχουμε και μια οδό που ονομάζεται, όχι μια περιοχή μάλλον, όχι μια οδό που ονομάζεται Λαϊκή Γειτονιά. Μπορούμε να δούμε δηλαδή πώς μπορεί κανείς να φτάσει εκεί. Έχουμε κάποιες πινακίδες πίσω μας που αναφέρονται σε αυτήν. Η πρώτη δηλαδή ονομάζεται Λαϊκή Γειτονιά. Θα δούμε ότι αν πάμε αριστερά κινούμαστε προς τη Λαϊκή Γειτονιά, ενώ εμείς θα κινηθούμε κατά μήκος της οδού Λίδρας και θα οδηγηθούμε στο τέλος στο οδόφραγμα της Λίδρας, από όπου θα περάσουμε και στα κατεχόμενα. Κάναμε μια μικρή στάση για φαΐ στο εστιατόριο προηγουμένως και συνεχίζουμε να περπατάμε εδώ στην οδό Λίδρα. Βλέπουμε ένα άλλο όμορφο μέρος που λέγεται Καθοδόν, παιδιά. Καθώς είμαστε όντως καθοδόν για να περάσουμε από το οδόφραγμα Λίδρας, το οποίο βρίσκεται πάρα πολύ κοντά, στα 10 μέτρα μπροστά μας, δηλαδή σε λίγο θα έχουμε φτάσει για να περάσουμε στα κατεχόμενα. εκεί δηλαδή, έτσι, εκεί που είναι το μπλε. Πρέπει να δείξουμε ταυτότητα. Ταυτότητα ή διαβατήριο και περνάμε. Λίγο πριν μπούμε στα κατεχόμενα, φτάσαμε σε ένα μνημείο. Βλέπουμε εδώ είναι ένα μνημείο του γλύπτη Θεοδούλου, το οποίο αναφέρεται στα ανθρώπινα δικαιώματα. Ναι, στα πρώτα άρθρα της διακήρυξης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του ΟΗΕ, παιδιά, μπορούμε να διαβάσουμε κάποια πράγματα εδώ που αναφέρεται ουσιαστικά, αν θέλετε, διαβάζετε κυκλικά. Εγώ διάβασα προηγουμένως κάποια πράγματα, αλλά είναι λίγο δύσκολο να το πάρεις έτσι κυκλικά. Μόλις δείξαμε τις ταυτότητες και τα διαβατήριά μας και περάσαμε στα κατεχόμενα και ακούμε μια περίεργη μουσική. Μήπως γνωρίζεις τι είναι αυτή η μουσική? Ναι, αυτός είναι ο Χότζας, ονομάζεται Χότζας. Είναι ο μάμις των Τούρκων. Είναι πάρα πολύ ενοχλητικό, το ακούμε μεσημέρι και απόγευμα, καθημερινά. Και όντως για μας τους Κύπριους είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Δείξαμε ξανά το διαβατήριο και την ταυτότητα εδώ περνώντας στα κατεχόμενα. Ουσιαστικά είναι η οδός Λίδρας, η οποία συνεχίζει μέχρι εδώ, απλώς σε κάποια φάση υπάρχει ένα οδόφραγμα. Δείχνεις το διαβατήριό σου στην Κύπρο, στην ελεύθερη πλευρά, στο ελεύθερο τμήμα, και περνώντας από μια ουδέτερη ζώνη φτάνεις μετά στα κατεχόμενα, όπου δείχνεις ξανά το διαβατήριο και την ταυτότητα και περνάς πλέον στο τμήμα των κατεχομένων. Εδώ βρισκόμαστε λοιπόν στην Λευκωσία, αλλά από την άλλη πλευρά. Φτάσαμε στο χάνι του Πάντζαρου και πίσω μας βλέπουμε ότι είναι κλειστό δυστυχώς, αλλά από εδώ θα ήταν η κεντρική είσοδος. Κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι ανοιχτό και έρχεται ο κόσμος εδώ και μπορεί να ψωνίσει πράγματα, έχει καταστήματα. Μέσα δηλαδή έχει διατηρηθεί όπως ήταν παλιά όμως η
κατασκευή, το ξενοδοχείο αυτό καθ' αυτό. Είναι ανοιχτό στο κέντρο, υπάρχει ένας προάβλιος χώρος. Εμείς φτάσαμε λίγο αργά δυστυχώς γιατί κάναμε ήδη tour από το μεσημέρι στην πόλη και έτσι μας έπιασε η νύχτα. Δεν θα μπορέσουμε να δούμε περισσότερα, αλλά θα συνεχίσουμε να περπατάμε για να φτάσουμε σε μια εκκλησία που στην πραγματικότητα έχει μετατραπεί σε τζαμί. Και κάτι ακόμα, κατά τη διάρκεια της μέρας γενικότερα υπάρχει αγορά στο συγκεκριμένο σημείο, σε όλους τους δρόμους εδώ. Παιδιά, περπατούσαμε για να βρούμε την εκκλησία που ονομάζεται Τζαμί Σελιμιγέ και είναι πίσω από αυτό το κτίριο που πρέπει να είναι μουσιακός χώρος. Δεν φαίνεται καλά δυστυχώς και είναι περιφραγμένη η εκκλησία αυτή τη στιγμή, το τζαμί. Δεν μπορούμε να μπούμε να το δούμε. Αλλά θα πούμε εδώ πέρα ότι συναντήσαμε μια αγορά που υπάρχει από το 1932 και μάλιστα έχει γίνει αναστήλωσή της εδώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή η χρηματοδότηση ήρθε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία όμως ήρθαν σε κατεχόμενα εδάφη, παιδιά, και αυτά στηρίξαν λοιπόν αυτή την αναστήλωση αυτής της αγοράς. Πολύ ενδιαφέρον, δεν το γνώριζα ότι γίνονται τέτοιου είδους χρηματοδοτήσεις εδώ, αλλά από ό,τι φαίνεται η Ευρωπαϊκή Ένωση όντως χρηματοδοτεί κάποια project και σε αυτό το τμήμα της Κύπρου. Και κάπου εδώ τελειώνει η βόλτα μας στην κατεχόμενη Λευκοσία. Θα γυρίσουμε πάλι πίσω και θα περάσουμε την υπόλοιπη νύχτα μας εκεί. Περάσαμε λοιπόν πίσω στην ελεύθερη Λευκοσία και θα πιούμε μια μπυρίτσα. Γεια μας, παιδιά! Γεια μας! Μπυρίτσα Λέων, Κυπριακή.